Τίποτα δεν είμαστε πρόθυμοι να δεχθούμε. Όχι μόνο απλώς δεν είμαστε πρόθυμοι να δεχθούμε ούτε ασθένεια, ούτε συκοφαντία, ούτε φτώχεια, ούτε λύπη, τίποτε. Και όταν έρχονται αυτά, επαναστατούμε και εναντίον του Θεού. Το θεωρούμε ότι είναι σκληρός και ότι είναι άδικος και ότι μας ζητάει πολλά στη ζωή μας. Αλλά και εδώ οι άνθρωποι είναι ολιγόπιστοι. Και εδώ οι άνθρωποι είναι αντιδραστικοί. Και εδώ οι άνθρωποι έχουν λίγη εμπιστοσύνη και καθόλου εμπιστοσύνη στον Θεό. Πιστεύουν ότι όταν διαχειρίζονται εκείνοι τις υποθέσεις τους, τις διαχειρίζονται με μεγαλύτερη σοφία. Το φως το οποίο βάζει μπροστά μας με τη μνήμη των Αγίων σήμερα η Αγία μας Εκκλησία και μας μαθαίνει ποια έχουν προτεραιότητα στη ζωή μας, ποιες είναι οι αξίες και ποιες είναι οι βάσεις τις οποίες δεν μπορούμε ούτε να παραθεωρήσουμε, και αν τις παραθεωρήσουμε εμείς στο τέλος θα είμαστε οι ζημιωμένοι στη ζωή αυτή. Yeah.
Kyrie eleison, Kyrie eleison. Εκδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Εκδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Δανής. Εις πολλά ετήμες πότα. Των αρχιερέων Διονυσίου και Γερμανού του και Επιμενάρχου ημών και πάσης της εν Χριστώ ημών αδερφότητος. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Αμήν. Δήμαρχος Ήλινος, ο αγαπητός μας Αντιπεριφερειάρχης, η ταπεινότης μου και το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο του Αγίου Αθανασίου, εκφράζουμε τις ευχαριστίες και την ευγνωμοσύνη μας προς τους σεβασμιωτάτους αδελφούς, σεβασμιότατων Άγιων Κεσαριανής, Βύρονος και ημιτού κύριο Δανιήλ, συμπατριώτη μας Ηλίων την καταγωγή, όπως επίσης και τον νέο Μητροπολίτη Ζακίνθου, τον αγαπητών μας κύριον Διονύσιον και όλους τους άλλους, την υποδιεύθυνση της ελληνικής αστυνομίας, την 117 πτέρυγα μάχης, τα σχολεία, όλα τους άλλους φορείς που μας βοήθησαν σήμερα στην Πανήγυρη και τον ευσεβή λαό, και εύχομαι ο Άγιος Αθανάσιος να χαρίζει σε όλους σας υγεία, οικογενειακή χαρά και προκοπή. Για τις αρχές ο κύριος Δήμαρχος θα προσφέρει μικρή δεξίωση στο Δημαρχείο. Χρόνια πολλά και καλά. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά στο Βερνό.